Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Αντιπρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Χώρας Κύθινου, Κώστας Γιαννακός, και θα ήθελα να σας καλωσορίσω σε αυτήν την ιδιαίτερη εκδήλωση. Και λέω ιδιαίτερη γιατί για πρώτη φορά αγγίζουμε το θέμα του θαλασσίου πλούτου του νησιού μας. Έναν αναξιοποιητό μέχρι στιγμής παράγοντα που μπορεί να προσελκύσει ένα άλλο είδος τουρισμού, τους δίτες. Ο υποβρύχιος τουρισμός σήμερα μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στην ανάπτυξη ενός τόπου και η Κύθνος με τη δαντελωτή της ακτογραμμή είναι ιδανική για τους λάτρες του βυθού. Το νησί μας επίσης διαθέτει ένα βραβευμένο διεθνώς καταδυτικό κέντρο, την Aqua Team, στα Λουτρά, που ήδη έχει προσφέρει τα μέγιστα σε αυτό το τομέα τουρισμού και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα γι' αυτό. Ο καλύτερος λοιπόν τρόπος για να παρουσιάσει την ομορφιά του βυθού είναι να αφήσει την εικόνα να μιλήσει από μόνη της. Ο υποβρύχιος φωτογράφος Ρένος Φιλίππου μας διέθεσε φωτογραφικό υλικό, το οποίο μετατράπηκε σε ένα βίντεο διάρκειας 55 λεπτών από τον Γιάννη Μαχέρα, που ταυτόχρονα το επένδυσε με τη μουσική του. Ευχαριστούμε, Γιάννη, πάρα πολύ για τη βοήθεια αυτή. Ευχαριστούμε. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω την Άρτεμη Καμαρινέα για την ψηφιακή υποστήριξη της εκδήλωσης, τη Φλόρα Τζόγιου για την ηχοληψία, τον Ανδρέα Μαυρίδη, ο οποίος, ένας πολύ καλός μου φίλος, ο οποίος προσφέρθηκε εθελοντικά και χωρίς αντίτιμο μας κάνει τη μαγνητοσκόπηση της σημερινής εκδήλωσης, το Δήμο Κύθνου και το Τοπικό Συμβούλιο Χώρας και ιδιαίτερα το Δημοτικό Σύμβουλο Κώστα Παπαμακάριο για την παραχώρηση των καθισμάτων και της μικροφωνικής, το Δημοτικό Σχολείο για τον προτζέκτορα, τους φίλους μου που είμαστε μαζί στο Συμβούλιο του Συλλόγου, Γιάννη Λαουτάρη και Γιώργο Βλαστάρη, για το στήσιμο της σημερινής εκδήλωσης. Σε ευχαριστώ θερμά. Και επίσης τον ιδιαίτερα αγαπητό μας φίλο, έναν άνθρωπο που αγάπησε το νησί μας σαν δικό του, τον Νίκο Κορέ, που θα προλογίσει την εκδήλωση. Οι πληροφορίες που θα μας δώσει προέρχονται από το Ινστιτούτο Θαλάσσιας Έρευνας και Προστασίας Αρχιπέλαγος, που μας προσέφερε απλόχερα τη συνεργασία του. Θα θέλαμε να τους ευχαριστήσουμε και αυτούς για το τιτάνιο έργο που κάνουν, όχι μόνο για το νησί μας, αλλά για ολόκληρη την Ελλάδα. Κυρίες και κύριοι, μην σας κουράζω άλλο, σας αφήνω στον Νίκο Κορέ. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι, φίλες και φίλοι. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε ένα βίντεο που δημιουργεί του είναι ο Ρένος Φιλίππου, αυτοδίτης, εκπαιδευτής και υποβρύχιος φωτογράφος, και ο Γιάννης Μαχέρας, ο θερμιώτης μουσικός και συνθέτης. Ο ένας αποτύπωσε την ομορφιά και ο άλλος την απογείωσε με τη μουσική του επένδυση. Η μουσική μάλιστα που θα ακουστεί στην πρώτη ενότητα, που είναι αφιερωμένη στα ναυάγια, γράφτηκε ειδικά για αυτό το βίντεο. Η απόψινή εκδήλωση είναι μια προσπάθεια του Συλλόγου να ρίξουμε μια ματιά, έστω φευγαλέα, σε έναν άγνωστο θησαυρό. Να έρθουμε σε επαφή με έναν κόσμο που επιτρέπει πρόσβαση σε πολύ λίγους, στους δίτες. Μόνο αυτοί έχουν την ευκαιρία να περιηγηθούν και να βιώσουν τον πανέμορφο κόσμο του βυθού. Εμείς οι πολλοί, ζώντας στην επιφάνεια, δεν έχουμε συχνά την ευκαιρία να απολαύσουμε αυτούς τους θησαυρούς που κρύβονται σε βάθη 10, 40, 50, ακόμα και 170 μέτρων. Ήφαλοι γεμάτοι από ζωή, πλήθος χρώματα που κανείς ζωγράφος δεν θα μπορούσε να αποτυπώσει, ναυάγια αρχαία και νέα που η θάλασσα ζωντανεύει χαρίζοντάς τους ζωή. Η Κύθνος ευνοήθηκε να είναι στη ρότα που έφερε τα πλοία της προϊστορικής αρχαιότητας σε επαφή με τα υπόλοιπα μεταλλοφόρα νησιά, Σέριφο, Σύφωνο και Μήλο. Στην κλασική, ελληνιστική και ρωμαϊκή αρχαιότητα υπήρξε κεντρικό λιμάνι, το Βριόκαστρο, ο μεγάλος οικισμός, και αγκυροβόλιο για τα διαρχόμενα πλοία. Η απρόβλεπτη και συχνά βίαιη θάλασσα του αρχιπελάγους πολύ συχνά ζήτησε ως τίμημα πλοία και ανθρώπινες ζωές. Πιστεύουμε πως ιδιαίτερα στην ανατολική πλευρά του νησιού υπάρχει ένα πλήθος μεγάλων ναυαγίων όλων των εποχών. Η χαρτογράφηση και η διάσωσή τους θα έπρεπε να προκαλέσει το άμεσο ενδιαφέρον της εφορίας εναλίων αρχαιοτήτων, αν και οι εποχές είναι πολύ δύσκολες οικονομικά. Η απογύμνωση όμως των αρχαίων ναυαγίων είναι γεγονός και τρέχει με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Ένας αμφορέας, λόγου χάρη, ήταν για την εποχή του ένα βιομηχανοποιημένο προϊόν, ένα σκεύος, ένα αποθηκευτικό αγγείο, τίποτα άλλο.
χωρίς καλλιτεχνική αξία. Η αρπαγή του όμως από ένα αρχαιοκάπηλο καταστρέφει τα ιστορικά, κοινωνικά και τεχνολογικά δεδομένα που μπορεί να μας αποκαλυφθούν. Μερικές φωτογραφίες που θα δείτε είναι αφιερωμένες στο Πέτριον Άλογο. Είναι μια παράξενη κατασκευή, τώρα είναι από τη φύση, ποιος ξέρει, που είναι σε ένα βάθος 50 με 60 μέτρα. Κάνω ιδιαίτερη μνήμα σε αυτό γιατί είναι κάτι πάρα πολύ παράξενο. Το έχουν αιτήσει βέβαια πετονιές, δίχτυα και μοιάζει σαν ένα άλογο με τα χαμουρά του, με τα χαλινάρια του. Όμως αν υπολογίσουμε ότι 60 μέτρα η θάλασσα, ο θαλάσσιος βυθός ήταν πιο κάτω στην Μεσολιθική εποχή, την εποχή δηλαδή του οικισμού του Μαρουλά, την 9η χιλιετία π.Χ., ίσως αυτό κάτι να σημαίνει. Πάντως θέλει μια μεγαλύτερη έρευνα το σημείο αυτό. Εκτός από τα ναυάγια, η απίστευτη ομορφιά του βυθού της Κύθωνου θα μπορούσε να αναδείξει το νησί σε ένα πόλο έλξης υποβρύχιου τουρισμού. Η μοναδικότητα του βυθού του Αιγαίου και φυσικά της Κύθωνου έχει τονιστεί από επιστήμονες 7 χωρών. Ελλάδα, Αγγλία, Λίβανος, Τουρκία, Κροατία και Αίγυπτος. Οι συγκεκριμένοι επιστήμονες με τη συνεργασία του Ινστιτούτου Αρχιπέλαγος και το Περιφερειακό Κέντρο Δράσης για ειδικά προστατευόμενες περιοχές κατέγραψαν σημαντικούς υφάλους ασβεστολιθικών ροδοφθικών, κατεβαίνοντας σε βάθη από 50 έως και 170 μέτρα. Οι υφάλοι αυτοί είναι περιοχές εξαιρετικά υψηλής βιοποικιλότητας. Παρουσιάζουν συχνά ένα εντυπωσιακό θέαμα, καθώς τα κοραλιογενή φύκη καλύπτονται από γοργόνια, κοράλια και μια μεγάλη ποικιλία σπόγκων και άλλων οργανισμών. Λέγονται τραγάνες και φιλοξενούν 1666 διαφορετικά είδη. Από αυτά τα 300 είναι είδη φυκών, τα 1200 ασπόνδυλων και πάνω από 100 είναι είδη ψαριών. Οι ύφαλοι λοιπόν αποτελούν αλλιευτικά πεδία εξαιρετικής σημασίας, όπως και σημαντικό ενδιαίτημα για ορισμένα απειλούμενα είδη, μεταξύ αυτών και το κόκκινο κοράλι. Πιστεύω θα δούμε μια φωτογραφία αυτού του κοραλιού, το Corallium rubrum, είδος με υψηλή εμπορική αξία. Κάποια από τα σημαντικότερα απειλούμενα είδη που βρίσκουν καταφύγιο στους υφάλους ασβεστολιθικών ροδοφικών είναι τα γοργόνια, ένα πολύ σπάνιο μαύρο κοράλι, το Gerardia savalia, καθώς και ο ροφός επινέφελους μαρκινάτους. Σήμερα η απειλή από την αλίευση με καταστροφικά μέσα όπως οι μηχανότρατες είναι πιο έντονη από ποτέ. Όπως έλεγαν οι αρχαίοι, οι καιροί ουμένετοι. Γιατί οι σιδερένιες πόρτες από τις μηχανότρατες που μπορούν να φτάσουν και τον 1 τόνο και να το ξεπεράσουν σε βάρος, ξύνουν σαν μπουλντόζες τους υφάλους, ισοπεδώνουν τα κοράλια και τα ασβεστολιθικά ροδοφύκη, προκαλώντας μια καταστροφή που χρειάζεται αιώνες για να ξεπεραστεί. Η Ελλάδα, αν και δεσμευμένη με διεθνείς συμβάσεις, δυστυχώς για την προστασία των παραγωγικών οικοσυστημάτων αγνοεί παντελώς την θεμελιώδη σημασία τους για το μέλλον της αλίας. Δεν εφαρμόζεται κανένα μέτρο για την προστασία των ενδιατημάτων, όπου αναπαράγονται ορισμένα από τα μεγάλα ψάρια της Μεσογείου, όπως οι ροφοί, οι συναγρίδες και οι αστακοί. Στους φούρνους Ικαρίας πραγματοποιήθηκε ένα φανταστικό πείραμα, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι. Πραγματοποιήθηκε λοιπόν μια έρευνα με τη βοήθεια των ψαράδων. Συμμετείχε η κοινότητα των ψαράδων, όπου καταγράφηκαν 35 είδη ασπόνδυλων και 36 είδη φυκών. Η συνεργασία με την τοπική κοινωνία ήταν άριστη και πολύ σημαντική. Γιατί στους φούρνους σχεδόν το σύνολο, είναι απέναντι από την Ικαρία έτσι, σχεδόν το σύνολο του πληθυσμού ασχολείται με την αλεία. Οι ψαράδες καταλαβαίνουν πολύ καλύτερα από τον καθένα τη σημασία της βιοποικιλότητας και η εμπειρία δεκαετιών τους κάνει γνώστες των περιοχών με υφάλους και πλούσια ενδιατημάτα. Αυτοί οι άνθρωποι βοήθησαν, οι ψαράδες βοήθησαν τους επιστήμονες του Αρχιπέλαγος και τους άλλους επιστήμονες από τις άλλες χώρες που να βρουν τα συγκεκριμένα είδη. Γιατί γνωρίζουν, όπως είπα, πολύ καλύτερα από τον καθένα τους βυθούς. Είναι γεγονός ότι, όπως υπολογίζεται, σε περίπου 50 χρόνια, ίσως και λιγότερο, δεν θα υπάρχουν ψάρια. Αυτά που θα έχουμε στο τραπέζι μας θα είναι από ιχθυοτροφία. Η ελεύθερη αλεία έχει μειωθεί κατά 50%. Η καταστροφή που προκαλούν οι μηχανότρατες σαρώνοντας το βυθό και μαζεύοντας ό,τι προκύψει, μικρά και μεγάλα ψάρια, άχρηστα εμπορικά αλλιεύματα, κοράλια και πέτρες που ξαναπετιούνται στη θάλασσα, είναι ανυπολόγιστοι. Υπολογίζεται ότι το 50 με 65% της ψαριάς τους είναι μη εμπορεύσιμα ψάρια. Είτε λόγω μικρού μεγέθους, είτε γιατί οι καταναλωτές δεν τα προτιμούν. Φανταστείτε έτσι, το 65%
να πετάγεται. Δηλαδή μια σπατάλη και μια καταστροφή του φυσικού περιβάλλοντος άνευ προηγουμένου. Άδικο, πάρα πολύ. Μήπως έχει έρθει ο καιρός να γνωρίσουμε και άλλα ψάρια εκτός από τη σφυρίδα, τα μπαρμπούνια και την τσιπούρα? Σύμφωνα με μια έρευνα της Greenpeace, μόλις το 16,6% αγοράζει ψάρια αλευμένα με επιλεκτικό τρόπο από τους παράκτιους ψαράδες, με τους οποίους είμαστε σύμμαχοι. Δεν έχουμε καμία αντίθεση και για να έχουν και αυτή η δουλειά πρέπει μαζί να πορευτούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Έχουν λοιπόν μόνο το 16,6% αγοράζει ψάρια αλευμένα με επιλεκτικό τρόπο από τους παράκτιους ψαράδες και έχει πρόσβαση σε μεγαλύτερη ποικιλία ψαριών. Το 49,9% των καταναλωτών μάλιστα αγνοεί την ύπαρξη των μη δημοφιλών ειδών. Το νησί μας επίσης έχει την τύχη να διαθέτει θαλάσσια λιβάδια Ποσειδονίας που αποτελούν προστατευόμενους οικότοπους, θεμελιώδους σημασίας για την υγεία και την παραγωγικότητα των θαλασσίων οικοσυστημάτων. Είναι ιδανικές περιοχές αναπαραγωγής για ένα μεγάλο αριθμό ψαριών και ασκόνδυλων. Υπολογίζεται ότι περισσότερα από 300 είδη χλωρίδας και 1000 είδη πανίδας βρίσκουν καταφύγιο στα θάλασσια λιβάδια Ποσειδονίας, όπου αυτό το μεγάλο λιβάδι είναι ανάμεσα στην Κύθνο, στην Γιάρο, στην Άνδρο και στην Σύρο. Υπολογίζεται περισσότερα από 300 είδη χλωρίδας και 1000 είδη πανίδας βρίσκουν καταφύγιο στα θαλάσσια λιβάδια Ποσειδονίας, συμπεριλαμβανομένου και μεγάλου αριθμού εμπορικών ειδών ψαριών. Εκτός από τη στήριξη παραγωγικών συστημάτων και αλίας, τα θαλάσσια λιβάδια έχουν και κοινωνικο-οικονομική σημασία, καθώς μέσω της σταθεροποίησης των ειζημάτων αποτρέπουν την διαδικασία διάβρωσης των παραλιών. Αυτό επιτυχάνεται μέσω του δικτύου ριζωμάτων και ειδών και ριζών, το οποίο συγκρατεί το ίζημα του θαλάσσιου πυθμένα, ενώ η υψηλή πυκνότητα των φύλων του απορροφά μέρος της ενέργειας των κυμάτων, με αποτέλεσμα να περιορίσει φαινόμενα διάβρωσης των παραλιών. Δηλαδή λειτουργεί σαν ένα φρένο στη βία της θάλασσας, έτσι, στον κυματισμό της. Τα λιβάδια της Ποσειδονίας είναι ο αρχαιότερος εν ζωή οργανισμός. Η ηλικία του έχει υπολογιστεί στα 100 εκατομμύρια χρόνια. Φανταστείτε, έτσι. Τεράστιο χρονικό διάστημα, ο άνθρωπος, να υποθέσουμε έτσι, ότι έχει εμφανιστεί τα τελευταία 5 εκατομμύρια χρόνια. Φανταστείτε πόσο παλαιότερα είναι αυτά τα οικοσυστήματα. Εκτός από τις Τραγάνες και την Ποσειδονία υπάρχουν και τα παράκτια οικοσυστήματα που θεωρούνται μια από τις πιο παραγωγικές θαλάσσιες ζώνες. Εκεί τα ρηχά νερά επιτρέπουν την ηλιακή ακτινοβολία να διεισδύσει ως το βυθό της θάλασσας και να παρέχει τις συνθήκες ώστε να επιτρέψει ένα ευρύ φάσμα πρωτογενούς παραγωγικότητας. Σε συνδυασμό με τους κλιματικούς παράγοντες διατηρείται το συνολικό οικοσύστημα και δημιουργούνται πλούσια βοσκοτόπια και πολυσύχνεστες περιοχές αναπαραγωγής. Η δαντελωτή ακτογραμμή της Κύθνου είναι από τις μεγαλύτερες στο Αιγαίο, σε σύγκριση με την έκταση του νησιού φτάνει τα 104 χιλιόμετρα. Τεράστια έκταση, έτσι, τεράστιο μήκος. Αναδεικνύει το νησί ως ένα απίστευτο πλούσιο παράκτιο οικοσύστημα που απειλείται όμως από απαγορευμένες αλλιευτικές δραστηριότητες όπως οι δυναμίτες. Βέβαια τελευταία έχουν μειωθεί πάρα πολύ, αλλά ο κίνδυνος δυστυχώς παραμένει, και ο φλόμος, η χλωρίνη. Τακτικές που, προσέξτε, ακόμα και στην αρχαιότητα οι αντίστοιχες τους μέθοδοι ήταν απαγορευμένες και τιμωρούνταν παραδειγματικά. Το αρχιπέλαγος έχει αναλάβει μια μελέτη για τα αρχαία, παίρνοντας στοιχεία από αρχαία γραπτά αρχαίων Ελληνικών συγγραφέων, όπου εκεί τεκμηριώνεται και η νομοθεσία για τους όρους της αλίας, αλλά και για τη ρύπανση του περιβάλλοντος. Φανταστείτε, 2.500 χρόνια πριν από σήμερα. Εμείς τι κάνουμε? Λοιπόν, φίλες και φίλοι, και τώρα ας αφήσουμε τη μαγεία του βυθού να μας παρασύρει. Γεια σας.
Thank you.
Μπορούμε να βάλουμε και ρεβένικα στα ψάρια.
ψαλίζει.
Μια παπάρνα.